πίσω απ' τα τείχη, μέσα στο άγχος πόλεως πολιορκουμένης. Στα σπίτια, οι οικοδέσποινες και οι πυρέτριες μετά την περισυλλογήν τροφοδοτούσαν με μεγάλη φιδό τις φωτιές. Θέλω να σας διηγηθώ ένα παράξενο περιστατικό. Που μου συνέβη και εδώ και μερικά χρόνια. Λέγεται, τι θέλετε δεσποινής? Να μιλήσω στον κύριο Νίκο Γκάτσο, τον ποιητή. Πείτε μου, σας ακούω. Μαύρα πουλιά και σύννεφα, τον ουρανό καλήσω και το ονομάζω. Εδώ έρχονται να χαρτάκεις. Στην πέτρακα οι αληθινοί ποιητές δεν επιβάλλονται. Ανακαλύπτονται κάθε φορά και διαφορετικά. Τα πω και τα διαλέξω Και να μην πίνετε στα νερά με τα στεφανίδια. Ο Γκάτσος ήταν υπότι. Να βγεις κι αν δεις καράβι του νότια να ρεχέ. Η χαράκι τι του ήταν αυτή του Γκάτσου? Μαθήτρια, προστατευομένη, ψυχοφόρη, ερωμένη. Γκομενάκι. Κι αν δεις καράβι του νότια να ρεχέ. Άρχισες. Μα Άρχισες 20 χρόνια. πριν 20 χρόνια δεν είχα ακόμα γεννηθεί. Τότε θα έπρεπε να ήμουν 20 χρόνια νεότερος. Εγώ. Ένας κρατούσε το μαχαίρι, άλλος κρατούσε το σπαθί. Κι εγώ σου κράταγα το χέρι, στο χέρι μου να ζεσταθείς. Αγάπη μου, θα σου μιλήσω τώρα, γιατί χαρά στην ώρα και για... Ο πατέρας μου Γεώργιος Γκάτσος ήταν ο πρώτος από όλο το Δήμο Παρτετσίου που έφυγε μετανάστη στην Αμερική. Στην πικραμένη χώρα. να μάθετε γράμματα, να φύγουμε μια μέρα από εδώ. Μας έλεγε η μάνα μας. Ας σταματήσει η χώρα. Εμένα όμως τα παιδιά που συχνά είναι πολύ σκληρά μου είχαν βγάλει το παρατσούκλι Τρεμουλίνος. Γιατί? Γιατί τρέμανε τα χέρια μου και τότε. Υποθέτω πως άρχισαν να τρέμουν μόλις έμαθα για το θάνατο του πατέρα μου. Τα Δεκεμβριανά ήταν η αγανάκτηση των παιδιών της Γαλαρίας που βλέπαν τους συντρόφους τους και τα όνειρά τους στα φέρετρα από σφαίρες που ρίξαν δοσύλλογοι και φασίστες, φορώντας γαλάζιους μανδύες εθνικοφροσύνης. η εθνική αντίσταση. Την ερημιά που θα βρεθεί με το ένα χέρι στο σπαθί και τ' άλλο στο βαγγέλιο. Τα παιδιά της Γαλαρίας σήμερα έχουν γκρίζα ή άσπρα μαλλιά. Όσα απόμειναν, ξέχασαν τα όνειρά τους. Έχουν συμβιβαστεί οριστικά με ό,τι ορίζει τη μοίρα τους έξω από αυτούς. Μονάχα μερικοί, ανάμεσα σε αυτούς κι εγώ, Με πείσμα και επιμονή θυμούνται και εννοούν να θυμίζουν. κι όσο βαστάξει ετούτο το παιχνίδι. Να δίχως είχα μια καρδιά σαν της αγάπης τα παιδιά και να
με εσύ